Rhythm Morning Show. Η Κατερίνα και ο Ευθύμης κάνουν ραδιόφωνο. Ανάλογα με το ζώδιο, ξέρω τι φετίχα έχει ο καθένας. Ωραία. Μπορούμε να πάρουμε ένα και να το υιοθετήσουμε για πολύ λίγο. Εγώ έχω ένα στο μυαλό μου. Το Dirty Talk. Ναι, τι θες? Ωραία, πάμε λίγο, έλα. Είμαστε εδώ ζευγάρι. Στον αέρα του ρυθμού 9, Λίγο ρε παιδί μου. Λίγο. Είμαι εγώ, σε παίρνω τηλέφωνο τώρα. Ναι. Έτσι. Ναι. Μπορείς να μιλήσεις. Ναι. Είσαι στο γραφείο και μπορείς να μιλήσεις. Έλα, μωρό μου. Έλα. Είμαι σπίτι. Και τι, σε κόβει το sleep, γιατί κάνεις έτσι? Όχι. Είμαι έτοιμος. Είσαι έτοιμος? Μίλα μου λίγο για σένα. Έχεις ορμητικότητα? Μίλα μου. Άρπαξε τη σκούπα και ξεκίνα. Όχι. Γαϊδούρη. Για σένα μίλα μου. Για μένα τι να πω? Φτιάξε με Dirty Talk, δεν είπαμε να κάνουμε. Ένα θέλω να πω για μένα. Ήρωας που σε έχω. Ήρωας δεν ψωριάρικο. Ήρωα. Rhythm Morning Show. Κατερίνα Ζαρίφη, Ευθύμης Ζησάκης. Δευτέρα με Παρασκευή, 6.30 με 10 το πρωί, στο ρυθμό 949. Συντονιστείτε.